Καλημέρα. Καλησπέρα σας. Κύριε Γιωτάκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σήμερα θα δούμε το ρόλο της πρόδρομης πρωτεΐνης του αμυλοειδούς στη συναπτική συναυματοδότηση. Η πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς εμπλέκεται στην νόσο του Αλσχάιμερ. Οι διαφάνειές μου είναι στα αγγλικά και θα ήθελα να με συγχωρέσετε γι' αυτό, αλλά έχω και άλλες υποχρεώσεις και έχω ετοιμάσει αυτή τη διάλεξη και για τις επόμενες ομιλίες. Θα ξεκινήσουμε με τα κλινικά συμπτώματα και την νευροπαθολογία της νόσου του Αλσχάιμερ. Είναι μια προοδευτική νευροεκφυλιστική ασθένεια, η οποία χαρακτηρίζεται από προοδευτική απώλεια μνήμης και άλλων γνωστικών λειτουργιών. Αλλαγές στην συμπεριφορά, την προσωπικότητα, την κρίση και τις δραστηριότητες της καθημερινής ζωής. Είναι η πιο κοινή αιτία άνοιας μεταξύ ανθρώπων ηλικίας 65 ετών και άνω και χαρακτηρίζεται από επιλεκτική απώλεια νευρώνων και ατροφία του εγκεφάλου που βλέπετε εδώ και οι νευρώνες χάνονται από πολλές περιοχές του εγκεφάλου αλλά κατά κύριο λόγο από τον πρόστιο φλοιό, τον υπόκαμπο, την αμυγδαλή και το χολινεργικό πυρήνα Basalis of Meginet. Αυτός ο πυρήνας βρίσκεται εδώ στη βάση του εγκεφάλου. Και οι νευρώνες αυτοί έχουν αποφυάδες, οι οποίοι νευράξουν, που καταλήγουν στο πρόστιο φλοιό. Και εδώ απελευθερώνουν και ελέγχουν τη λειτουργία του πρόστιου φλοιού, απελευθερώνοντας εκέφυλλο κολλήνη. Ο πρόστιος φλοιός, όπως ήδη σας είπα, είναι υπεύθυνος για τις γνωστικές λειτουργίες. Κατά συνέπεια, απώλεια της νεύρωσης, της ακετυλοκολινευρικής νεύρωσης του φλοιού, θεωρείται ότι ευθύνεται για αυτή την απώλεια. Επιπλέον, οι νευρώνες αυτοί στέλνουν αποφυάδες σε μια άλλη περιοχή του εγκεφάλου, τον υπόκαμπο, η οποία είναι υπεύθυνη για τη μνήμη. Κατά συνέπεια, απώλεια της ακετυλοκολινευρικής νεύρωσης του υποκάμπου θεωρείται ότι ευθύνεται για την απώλεια της μνήμης αυτούς τους ασθενείς. Είναι σημαντικό να θυμόσαστε και για το επόμενο της διάλεξης ότι από όλα τα νευροπαθολογικά χαρακτηριστικά της νόσου Αλτσχάιμερ, η απώλεια των νευρώνων και των συνάψεων, των συνδέσεων που δημιουργούν με άλλους νευρώνες, συσχετίζεται καλύτερα με τη βαρύτητα της νόσου Αλτσχάιμερ. Το δεύτερο χαρακτηριστικό της νόσου Αλτσχάιμερ, νευροπαθολογικό, είναι τα νευροειδιακά δεμάτια που τα βλέπετε εδώ, τα οποία αποτελούνται από υπερφωσφοριλιωμένη τάου πρωτεΐνη. Έχουν αυτό το σχήμα της φλόγας, γιατί συσσωρεύονται αυτές οι αναποθέσεις στο σημείο που εκφύεται ο άξονας από το σώμα του νευράξωνα. Επίσης υπάρχουν σε διάφορες περιοχές του εγκεφάλου. Και θεωρείται ότι διάφοροι παράγοντες, όπως παράδειγμα οι αμυλοειδικές πλάκες ή ο λιγομερή της αμυλοειδικής β' πρωτεΐνης, ενεργοποιώντας μη ειδικά διάφορους υποδοχείς, όπως είναι οι Toll-like receptors, οι G-protein coupled receptors, το TNF receptor, ενεργοποιούν μέσα στο κύτταρο σηματοδοτικά μονοπάτια που καταλήγουν στην ενεργοποίηση διαφόρων κοινασών, μεταξύ των οποίων και η GSK3-beta που βλέπετε εδώ. Αυτή είναι μια κοινάση η οποία προσθέτει μόρια φωσφόρου στην tau πρωτεΐνη που βρίσκεται πάνω στους μικροσωληνίσκους, στους μικροσωληνίσκους των αξώνων. Η tau πρωτεΐνη βρίσκεται πάνω σε αυτούς τους μικροσωληνίσκους γιατί τους σταθεροποιεί. Όταν υπερφωσφοριλιώνεται, εκπίπτει από τους μικροσωληνίσκους και θεωρείται ότι αυτό έχει αρνητικές συνέπειες για τη σταθερότητα των μικροσωληνίσκων. Η tau η οποία απελευθερώνεται από τους μικροσωληνίσκους και βρίσκει τον εαυτό της στο κυταρόπλασμα, μπορεί να βοηθηθεί από heat shock proteins και να παρουσιαστεί σε φωσφατάσεις που αφαιρούν τα παραπάνω μόρια φωσφόρου και τις επιτρέπουν να επανασυνδεθεί στους μικροσωληνίσκους και να λειτουργήσει ως σταθεροποιητής τους. Εάν δεν γίνει αυτό, τότε μπορεί αυτά τα μόρια να οδηγηθούν στο πρωτεάσωμα που βλέπετε εδώ και να αποικοδομηθούν και να ανακυκλωθούν. Βέβαια, εάν αυτά τα μόρια είναι πάρα πολλά και υπάρχουν και σε συσσωματώματα, τότε είναι πιθανό αυτό το σύστημα να μπλοκάρει και σε αυτή την περίπτωση έχουμε αρνητικές συνέπειες γιατί δεν καταβολίζονται όπως πρέπει οι πρωτεΐνες του κυτάρου. Τώρα, εάν η συγκέντρωση της υπερφωσφοριλιωμένης τάου πρωτεΐνης υπερβεί κάποια ορισμένη τιμή που δεν είναι γνωστή
και προκύψουν και άλλες κατάλληλες συνθήκες, θα συσσωματωθεί με άλλα μόρια τάου πρωτεΐνης και θα σχηματίσει τα νεύρα ενηδιακά δεμάτια τα οποία αποτελούν το δεύτερο νευροπαθολογικό χαρακτηριστικό της νόσου Αλτσχάιμερ. Έχει αναφερθεί ότι ο αριθμός των νευροενηδιακών δεματίων συσχετίζεται καλά τόσο με τον αριθμό των νεκρών νευρώνων, όσο και με τη βαρύτητα της νόσου Αλτσχάιμερ. Το τρίτο νευροπαθολογικό χαρακτηριστικό της νόσου Αλτσχάιμερ είναι οι αμυλοειδικές πλάκες. Αυτές είναι εξοχυταρικές αναποθέσεις που αποτελούνται από πάρα πολλές πρωτεΐνες, αλλά το κύριο συστατικό τους είναι ένα μικρό πεπτίδιο, η αμυλοειδική β' πρωτεΐνη, 39 έως 43 αμινοξέατα, η οποία προέρχεται από την πρωτεόλυση της πρόδρομης πρωτεΐνης του αμυλοειδούς. Γύρω από αυτές τις πλάκες υπάρχουν κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος του εγκεφάλου, τα αστροκύτταρα και τα μικρογλιακά κύτταρα, και βρίσκονται αυτά εδώ για να μπορέσουν να φαγοκυταρώσουν τις πλάκες και να τις απομακρύνουν. Σε αντίθεση με τις συνάψεις, την απώλεια των συνάψεων και την ύπαρξη των νευροενηδιακών δεματίων, ο αριθμός των νευρωτικών πλακών δεν συσχετίζεται με τον αριθμό των νεκρών νευρώνων, ούτε με τη βαρύτητα της νόσου Αλτσχάιμερ. Παρ' όλα τα αυτά, υπάρχουν ενδείξεις ότι μορφές της αμυλοειδικής β' πρωτεΐνης είναι νευροτοξικές, επειδή επιδρούν στην ομοιόσταση του ασβεστίου, διαταράζουν τη σηματοδότηση υποδοχέων, ενεργοποιούν για μεγάλο χρονικό διάστημα μακροπρόθεσμα το ανοσοποιητικό σύστημα του εγκεφάλου και πάρουν το σχηματισμό ελεύθερων ριζών. Και πάλι να σημειώσω ότι παρόλο που δεν συσχετίζονται με τη βαρύτητα της νόσου Αλτσχάιμερ και τον αριθμό των νεκρών νευρώνων, η κύρια θεωρία η οποία έχει αναπτυχθεί για να εξηγήσει την αιτιοπαθογένεια της νόσου Αλτσχάιμερ είναι αυτή του καταράκτη του αμυλοειδούς, που λέει ότι διάφοροι παράγοντες και μεταλλαγμένα προϊόντα γονιδίων αυξάνουν τη συγκέντρωση της αμυλοειδικής β' πρωτεΐνης, δημιουργούνται ολιγομερή, πλάκες κτλ. Και γενικά ξεκινάει ένας καταράκτης από γεγονότα που είναι νευροτοξικός. Ας δούμε τώρα την πρόδρομη πρωτεΐνη από την οποία μέσω πρωτεόλυσης προκύπτει και η αμυλοειδική β' πρωτεΐνη. Η αμυλοειδική β' πρωτεΐνη που δημιουργεί τις πλάκες του αμυλοειδούς είναι μέρος της πρόδρομης πρωτεΐνης του αμυλοειδούς, του αμυλοειδικής ορθότητας, που από εδώ και πέρα από τα αρχικά θα το λέμε ATP, και προκύπτει από αυτή την πρωτεΐνη, μέσω πρωτεόλυσης από την β' εκρητάση και την γ' εκρητάση. Η πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς εμπλέκεται στην νόσο του Αλτσχάιμερ επιπλέον, επειδή έχει βρεθεί ότι μεταλλάξεις που βρίσκονται άμυνο τελικά της αμυλοειδικής β' πρωτεΐνης ή καρβόξι τελικά ή μέσα στην ακολουθία της, συνδέονται με την οικογενή μορφή της νόσου Αλτσχάιμερ, που κληρονομείται με αυτοσωμικό επικρατή τρόπο και εμφανίζεται συνήθως σε ηλικίες μεταξύ 50 και 60 ετών. Εκτός από τις μεταλλάξεις στην πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς, έχει βρεθεί ότι μεταλλάξεις στην πρισινιλίνη 1 και στο ομόλογο γονίδιο πρισινιλίνη 2 επίσης προκαλούν την νόσο Αλτσχάιμερ, την οικογενή μορφή της νόσου Αλτσχάιμερ, και σε αυτή την περίπτωση η αρρώστια εμφανίζεται συνήθως σε ηλικίες μικρότερες των 50 ετών. Αυτές οι μορφές καθορίζουν την κληρονομική μορφή της νόσου Αλτσχάιμερ. Εκτός από την κληρονομική μορφή της νόσου Αλτσχάιμερ υπάρχει και η όψιμη έναρξη νόσος Αλτσχάιμερ ή σποραδική μορφή, όπως αλλιώς λέγεται, και σε αυτή την περίπτωση έχει βρεθεί ότι μεταλλάξεις σε γονίδια που εμπλέκονται στο μεταβολισμό των λιπών, σε γονίδια τα οποία εμπλέκονται στη λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος ή στην ενδοκυταρική κυκλοφορία της σηματοδότηση, όταν συνδυάζονται με γενετικούς ή βιολογικούς παράγοντες, προκαλούν την νόσο του Αλτσχάιμερ. Σε αυτή την περίπτωση δεν παρατηρούμε κληρονομικότητα. Μπορεί να εμφανιστεί σε μια αρρώστια, αυτό δεν σε μια οικογένεια, σε ένα άτομο μιας οικογένειας, και δεν σημαίνει ότι θα εμφανιστεί και στην επόμενη γενιά. Τώρα, η υπόθεση που θα προσπαθήσω να αναπτύξουμε σήμερα είναι ότι η νόσος Αλτσχάιμερ είναι μια ασθένεια των συνάψεων, δηλαδή των συνδέσεων που δημιουργούν μεταξύ τους τα νευρικά κύτταρα. Και τι είναι σύναψη? Εδώ βλέπετε μια σύναψη.
αποτελείται από το προσυναπτικό κομβίο και το μετασυναπτικό κομμάτι. Μέσα στο προσυναπτικό πεδίο κομβίο υπάρχουν τα συναπτικά κυστήρια τα οποία περιέχουν τον νευροδιαβιβαστή. Πολλά από αυτά είναι γυροβολημένα στις ενεργές ζώνες. Δεξιά και αριστερά από αυτά τα κυστήρια υπάρχουν κανάλια ιόντων ασβεστίου και οι ιόντα ασβεστίου θα πρέπει να εισέλθουν όταν έρχεται ένα δυναμικό ενέργειας στο προσυναπτικό κομβίο για να προκαλέσουν την συγχώνευση των συναπτικών κυστηρίων με την προσυναπτική μεμβράνη για να έχουμε απελευθέρωση του νευροδιαβιβαστή. Σε αυτή τη θέση τα συναπτικά κυστήρια διατηρούνται με τη βοήθεια πρωτεϊνών που υπάρχουν τόσο στο προσυναπτικό στην προσυναπτική μεμβράνη όσο και πάνω στη δική του τη μεμβράνη. Όπως για παράδειγμα είναι η πρωτεΐνη συναπτοτάγμιν, συναπτοφάισιν, συναπτοπρέβιν κτλ. Τώρα, στη μετασυναπτική πλευρά της σύναψης, σε αυτήν εδώ τη θέση, υπάρχουν υποδοχής για αυτούς τους νευροδιαβιβαστές, που πολλοί από αυτούς είναι κανάλια και η αλληλεπίδραση του νευροδιαβιβαστή με αυτούς τους υποδοχείς έχει σαν αποτέλεσμα την είσοδο ιόντων νατρίου για να έχουμε εκπόλωση και ιόντων ασβεστίου, για παράδειγμα, για να έχουμε σηματοδότηση. Και το ερώτημα είναι, είναι η APP, η πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς, μια συναπτική πρωτεΐνη? Έχει η APP μια συναπτική λειτουργία? Εάν η APP έχει μια συναπτική λειτουργία, τότε θα πρέπει να εκφράζεται στη σύναψη, να αλληλεπιδρά με προσυναπτικές και μετασυναπτικές πρωτεΐνες, να επηρεάζει τη λειτουργία προσυναπτικών και μετασυναπτικών πρωτεϊνών, όπως για παράδειγμα των καναλιών του ασβεστίου, να επηρεάζει την νευρονική δραστηριότητα, αλλά και να επηρεάζεται και η ίδια από την νευρονική δραστηριότητα. Το 2009, η Χο και συνεργάτες του έδειξαν με άνοσο ιστοχημία ότι η πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ τα κόκκινα dots, συνεντοπίζεται με dots τα οποία βάφονται με αντισώματα ενάντια στην πρωτεΐνη PSD95. Η πρωτεΐνη αυτή ονομάζεται Post-Synaptic Density Protein, γιατί βρίσκεται προς το μετασυναπτικό κομμάτι της σύναψης. Και το γεγονός ότι συνεντοπίζεται φαίνεται αυτό από το κίτρινο χρώμα που προκύπτει από την, όταν προσθέτουμε το κόκκινο της APP με το πράσινο της PSD95. Και εδώ βλέπετε διάφορα υποκυταρικά κλάσματα τα οποία έχουν προκύψει από φυσικού τύπου ποντίκια και από ποντίκια στα οποία έχει εξαλειφθεί η πρόδρομη πρωτεΐνη του αμυλοειδούς. Βλέπουμε εδώ ότι η APP φυσιολογικά υπάρχει σε συναπτικά κυστήρια και μετασυναπτικές πυκνότητες, ενώ στα ποντίκια στα οποία έχει εξαλειφθεί η APP δεν υπάρχει. Τι ρόλο μπορεί να έχει η APP στη σύναψη? Έχει δειχθεί από άλλες μελέτες ότι η APP μπορεί να αλληλεπιδρά με άλλα μόρια της APP in trans, δηλαδή μόρια της APP που βρίσκονται στην προσυναπτική μεμβράνη, στη μεμβράνη ενός κυττάρου, μπορεί να αλληλεπιδρούν με μόρια APP τα οποία βρίσκονται στη μεμβράνη ενός άλλου κυττάρου. Και με αυτόν τον τρόπο, όταν αλληλεπιδρούν, φέρνουν κοντά αυτές τις μεμβράνες και τις διατηρούν προσκολλημένες μεταξύ τους. Σε μια άλλη μελέτη, ο Λάβεκ και οι συνεργάτες του το 2013 έδειξαν, απομόνωσαν τα συναπτικά κυστήρια τα οποία είναι γυροβολημένα πάνω στην προσυναπτική μεμβράνη. Και ξέρουμε αυτά τις πρωτεΐνες τις οποίες έχουν στην επιφάνειά τους και τις πρωτεΐνες εδώ που τις συνδέουν με την προσυναπτική μεμβράνη. Όταν απομόνωσε λοιπόν αυτές τις δομές, παρατήρησε ότι εκεί υπάρχει APP όπως βλέπετε εδώ και φυσικά πρωτεΐνες οι οποίες σχετίζονται με τη φυσιολογία και τη δομή των συναπτικών κυστηρίων. Άρα, απαντήθηκε το πρώτο ερώτημα ότι πραγματικά η APP εκφράζεται στη σύναψη. Στη συνέχεια, οι Kaufman και συνεργάτες το 2015 έδειξαν ότι όταν ανασοκατακρίνιζαν την APP, χρησιμοποιούσαν αντισώματα δηλαδή για να απομονώσουν την APP από πρωτεϊνικά εκχυλίσματα, έβρισκαν επίσης εκεί και την συναπτοταγμίνη. Και αντίστοιχα, όταν απομόνωναν τη συναπτοταγμίνη, έπαιρναν την συναπτοταγμίνη, τραβούσε μαζί της και την APP. Αυτά τα αποτελέσματα έδειξαν ότι η APP αλληλεπιδρά με συναπτικές πρωτεΐνες. Για να μην σας κουράσω, δεν θα σας αναφέρω επιπλέον
πρωτεΐνες που έχει βρεθεί ότι αλληλεπιδρούν. Όμως, πάλι οι λαδικοί συνεργάτες από το 2014 αυτή τη φορά δημοσίευσαν ότι σε ζώα στα οποία έχει γίνει knockout EBV είχαν μικρότερες ποσότητες σε σχέση με του φυσικού τύπου, για παράδειγμα εδώ από τη συναπτοτάγμη, από τη συναπτοφάιζη, από τη συναπτοβρέμι και από άλλες πρωτεΐνες. Φαίνεται δηλαδή ότι η EBV ελέγχει την έκφραση και την υποκυταρική τοποθέτηση αυτών των πρωτεϊνών που παίζουν σημαντικό ρόλο στη λειτουργία της σύναψης. Και στη συνέχεια και άλλες μελέτες, και προηγηθεί αυτή του Νόρστον και συνεργατών του 2010, που έδειξε πραγματικά ότι η ATP αλληλεπιδρά με πολλές διαφορετικές πρωτεΐνες στο επίπεδο της σύναψης. Τώρα, πώς ελέγχουμε εάν μια πρωτεΐνη έχει συναπτική λειτουργία, ή καλύτερα θα πω, ποιες τεχνικές χρησιμοποιούμε σήμερα για να ελέγξουμε ή να αναζητήσουμε τη λειτουργία μιας πρωτεΐνης? Η πιο κλασική προσέγγιση είναι να την αφαιρέσουμε αυτή την πρωτεΐνη από τον οργανισμό με γενετική μηχανική. Αφήνουμε δηλαδή τον οργανισμό χωρίς να εκφράζει αυτή την πρωτεΐνη και στη συνέχεια πηγαίνουμε να δούμε ποιες παθολογίες αναπτύσσει αυτός ο οργανισμός για να συσχετίσουμε αυτές τις παθολογίες με, τη λειτουργία της, με κάποια λειτουργία της πρωτεΐνης. Και στην περίπτωση της σύναψης αυτό το οποίο κάνουμε είναι εκπαιδεύουμε τις συνάψεις δίνοντάς τους κάποιες διεγέρσεις και στη συνέχεια βλέπουμε εάν διευκολύνεται ή δεν διευκολύνεται αυτό το κύκλωμα. Δηλαδή ουσιαστικά ψάχνουμε να δούμε εάν έχει σχηματιστεί αυτό το οποίο ονομάζεται long-term potentiation. Εδώ, με τα ανοιχτά, με τους ανοιχτούς τετράγωνα είναι τα φυσικού τύπου ποντίκια, ενώ με τα κλειστά μαύρα τετράγωνα είναι τα ποντίκια στα οποία έχει γίνει knockout EBV. Βλέπετε ότι σε μικρές διεγέρσεις δεν διαφέρουν μεταξύ τους. Όταν όμως ξαφνικά τους δώσουμε μια πολύ μεγαλύτερη διέγερση, αυτή θα μπορούσε να πει κανένας ότι είναι η εκπαίδευσή τους, τότε σε αυτή την περίπτωση βλέπουμε ότι τα φυσικού τύπου ποντίκια αντιδρούν καλύτερα σε αυτή τη διέγερση, την ευρωμική διέγερση, ενώ τα ποντίκια τα οποία, από τα οποία λείπει η ATP δεν έχουν τόσο καλή απόκριση. Αυτό φαίνεται και στη συνέχεια και στην από κάτω ακριβώς εικόνα πάρα πολύ ξεκάθαρα. Αυτό σημαίνει ότι η ATP παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο long-term potentiation, σε αυτή τη διαδικασία ενίσχυσης και διευκόλυνσης της σύναψης. Στη συνέχεια σε κάποια άλλα πειράματα τα οποία έγιναν, όπου επίσης έγινε knockout η ATP, όπως βλέπετε εδώ, και ελέγχθηκε κατά πόσο εκφράζονται τα κανάλια ασβεστίου, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για τη λειτουργία της σύναψης. Γιατί είπαμε ότι όταν έρχεται ένα δυναμικό ενέργεια στη σύναψη, επάγει το άνοιγμα αυτών των καναλιών και την είσοδο των ιόντων ασβεστίου στην προσυναπτική απόλυξη για να έχουμε κίνηση των κλειστιδίων, συγχώνευσή τους με τη μεμβράνη και απελευθέρωση του νευροδιαβιβαστή. Όταν έγιναν αυτά τα πειράματα, βρέθηκε, όπως βλέπετε εδώ, ότι η α1 σε υπομονάδα των καναλιών ασβεστίου εκφράζεται σε υψηλότερα επίπεδα στα knockout ποντίκια. Φαίνεται δηλαδή ότι όταν υπάρχει η ATP, διατηρεί σε χαμηλότερα επίπεδα αυτά τα κανάλια. Η α1α και η α1β δεν φαίνονται να επηρεάζονται. Η α1σε είναι μια υπομονάδα που ανήκει στα L-type calcium channels, η οποία βρίσκεται κατά κύριο λόγο στο προσυναπτικό άρθρο. Ενώ το α1α και το α1β είναι στα PKQ-type calcium channels και τα N-type calcium channels, τα οποία κατά κύριο λόγο βρίσκονται στη μετασυναπτική πυκνότητα. Εάν αυτό το αποτέλεσμα ήταν αληθινό, θα έπρεπε η απουσία της ATP να έχει επίδραση στην είσοδο του ασβεστίου, όπως μπορεί κάποιος να καταλάβει. Και εδώ βλέπουμε, για παράδειγμα, σε αυτή την περίπτωση, ότι τα φυσιολογικά ποντίκια μετά από μία διέγερση εισάγουν αυτή την ποσότητα ιόντων ασβεστίου. Ενώ τα ποντίκια από τα οποία λείπει η ATP και έχουν περισσότερα L-type calcium channels, όπως βλέπετε, όπως σας ήδη σας ανέφερα, έχουν μια μεγαλύτερη απόκριση στην εκπόλωση και στην είσοδο των
των ιών του Χριστίου. Όλα αυτά τα αποτελέσματα που σας παρουσίασα μέχρι τώρα μας δείχνουν ότι η ATP έχει μια λειτουργία στο προσυναπτικό άκρο. Έχει όμως λειτουργία στο μετασυναπτικό άκρο. Υπάρχει και στη μετασυναπτική πυκνότητα. Και αν υπάρχει εκεί, ποια είναι η λειτουργία της? Πάλι οι Χόκ και συνεργάτες του το 2009 έδειξαν ότι όταν απομόνωναν ATP από εκχυλίσματα νευρώνων, συμπαρέσυραν μαζί και την NR1 υπομονάδα των NMDA υποβοχέων. Και όταν απομόνωναν την NR1 υπομονάδα των NMDA υποβοχέων, κατακρίνησαν συγχρόνως και την ATP. Αυτό μας λέει ότι υπάρχει η ATP στη μετασυναπτική πυκνότητα και αλληλεπιδρά εκεί με τους NMDA υποδοχής. Και φαίνεται να ελέγχει και τα ρεύματα τα οποία εισέρχονται μέσα από αυτά τα κανάλια νατρίου ασβεστίου. Η NMDA υποδοχής είναι η υποδοχής του γλουταμικού και είναι κανάλια συγχρόνως τόσο των ιόντων νατρίου που προκαλούν εκπόλωση, όσο και των ιόντων ασβεστίου. Και βλέπουμε εδώ σε αυτή την περίπτωση ότι όταν η ATP δεν εκφράζεται σε αυτούς τους οργανισμούς, τότε τα ρεύματα που διέρχονται αυτά τα κανάλια είναι πολύ μικρότερα. Κατά συνέπεια, όταν λείπει η ATP ή όταν υπάρχει η ATP, ρυθμίζεται η λειτουργία των NMDA υποδοχέων που βρίσκονται μετασυναπτικά. Και αυτό δείχνει, όπως φαίνεται και εδώ και περιγράφεται στο άρθρο ανασκόπησης των Ludwig και Χόρτε το 2017, ότι η ATP έχει και μετασυναπτική λειτουργία. Τώρα, εμείς στο εργαθείο θα σας πω και μερικά αποτελέσματα από τη δικιά μας την έρευνα. Βασιζόμενοι στο γεγονός ότι η οικογενής μορφής της νόσου Alzheimer συνδέονται με μεταλλάξεις στην ATP ή στις πρετσιμιλίνες, οι οποίες μεσολαβούν το μεταβολισμό της ATP, αναπτύξαμε την υπόθεση ότι διαφορετικοί παράγοντες που οδηγούν στη νόσο του Alzheimer συγκλίνουν στο να επηρεάζουν τη λειτουργία ή το μεταβολισμό της ATP. Και ξέρουμε ήδη ότι οι πρωτεΐνες δεν λειτουργούν μέσα στα κύτταρα ως μονάδες, μεμονωμένες μονάδες. Λειτουργούν σε συνεργασία με άλλες πρωτεΐνες. Και επειδή αλληλεπιδρούν με πολλές διαφορετικές πρωτεΐνες, γι' αυτό έχουμε το φαινόμενο μία πρωτεΐνη να εμπλέκεται σε πολλές διαφορετικές λειτουργίες ανάλογα με τις πρωτεΐνες με τις οποίες αλληλεπιδρά. Και θέλαμε λοιπόν να δούμε με ποιες άλλες πρωτεΐνες αλληλεπιδρά η ATP. Και στο εργαστήριό μας δείξαμε ότι αλληλεπιδρά με τύπου 1 διαμεμβρανικές πρωτεΐνες, το 2005 το κάναμε αυτό, όπως για παράδειγμα η NOTS. Με type 2 διαμεμβρανικές πρωτεΐνες, όπως για παράδειγμα η DRI2. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική δουλειά που έχουμε δημοσιεύσει. Γιατί η DRI2 εμπλέκεται επίσης σε νευροεκφυλιστικές ασθένειες του χρωμοσώματος 13, που είναι η άνοια τύπου Δανίας και η άνοια τύπου Βρετανίας. Αλλά και με κυταροπλασματικές πρωτεΐνες, όπως για παράδειγμα η 3X11α και η EMW. Εδώ βλέπετε πως η 3X11α μέσω της Phosphothyroxine Binding Domain αλληλεπιδρά με την YE-NPTY Domain της ATP και το ίδιο κάνει και η MTAP1 όπως επίσης και η F65 πρωτεΐνη. Τώρα, συνεχίζοντας αυτή την έρευνα, θέλαμε να ανακαλύψουμε καινούργιες πρωτεΐνες που αλληλεπιδρούν με την ATP και να καταλάβουμε το μηχανισμό μέσω του οποίου αυτές οι πρωτεΐνες επηρεάζουν το μεταβολισμό της ATP και τη λειτουργία της. Και έτσι καταλήξαμε ότι οι πρωτεΐνες ATP αλληλεπιδρούν με τις πρωτεΐνες Homer. Πώς καταλήξαμε να ασχοληθούμε με αυτό το τομέα, να πάρουμε αυτή την ερευνητική κατεύθυνση? Αυτό προέκυψε γιατί διαβάζοντας τη βιβλιογραφία είδαμε ότι η δομή της Phosphotyrosine Binding Domain που υπάρχει σε πρωτεΐνες όπως η X11α, F65 και NDAP που σας έδειξα νωρίτερα μοιάζει με τη δομή EVH1 που υπάρχει στις πρωτεΐνες Homer. Είναι σχεδόν ακριβώς όμοιες.
Κατά συνέπεια, θεωρήσαμε ότι αν αυτοί οι πρωτεΐνες που έχουν PTB domain αλληλεπιδρούν με την APP, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα οι πρωτεΐνες χόμερ που έχουν την EDH1 περιοχή να αλληλεπιδρούν και αυτές με την, με την APP. Και μας άρεσε αυτή η κατεύθυνση και αυτή η πιθανότητα και αυτή η υπόθεση, γιατί οι πρωτεΐνες χόμερ είναι πολύ ιδιαίτερες πρωτεΐνες. Στο άμυνο τελικό του σάκρου έχουν τις EDH1 περιοχές, μέσω, τις οποίες, με τον, μέσω των οποίων αλληλεπιδρούν με διαφορετικές πρωτεΐνες. Και συγχρόνως στο καρβόξι τελικό του σάκρου έχουν coil-coil domains, που βλέπετε εδώ, και μέσω των οποίων αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Φαίνεται δηλαδή ότι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και εκτείνουν χεράκια για να φέρουν κοντά πρωτεΐνες που βρίσκονται μακριά μέσα στο κύτταρο. Και διαβάζοντας ακόμα περισσότερο, είδαμε ότι μπορούν να αλληλεπιδρούν, για παράδειγμα, με air-type calcium channels που βρίσκονται προσυναπτικά, που είδαμε ότι επηρεάζονται από την APP, και να τα φέρουν κοντά με κανάλια ασβεστίου που βρίσκονται στο ενδοπλασματικό δίκτυο. Γιατί ξέρουμε ότι η απελευθέρωση ασβεστίου από το ενδοπλασματικό δίκτυο προκαλεί στη συνέχεια είσοδο ιόντων ασβεστίου από άλλα κανάλια της προσυναπτικής μεμβράνης. Και ότι μέσω διαφόρων άλλων πρωτεϊνών, όπως η SANC για παράδειγμα εδώ, συνδέουν NMDA και AMPA υποδοχής επίσης με κανάλια ασβεστίου που υπάρχουν στο ενδοπλασματικό δίκτυο. Και εμείς θέλαμε να δούμε μελλοντικά εάν βρίσκαμε ότι υπάρχει αλληλεπίδραση ανάμεσα στην APP και στις Homer πρωτεΐνες, κατά πόσο οι Homer πρωτεΐνες συνδέουν την APP με άλλες ενδοκυταροπλασματικές πρωτεΐνες και ποιες είναι αυτές. Και πραγματικά, κοιτώντας στο εγκέφαλο κωδικού, είδαμε ότι όταν κατακριμνίζαμε, απομονώναμε από τον εγκέφαλο αυτών των κωδικών την APP, παρασυρώνταν μαζί και η πρωτεΐνη Homer. Εδώ είναι, η πρωτεΐνη Homer. Και στη συνέχεια, με τεχνικές μοριακές βιολογίας, ανακαλύψαμε ότι η πρωτεΐνη APP δεν αλληλεπιδρά με διάφορες ισομορφές της πρωτεΐνης Homer, όπως για παράδειγμα εδώ είναι η Homer 3. Και η αλληλεπίδραση λαμβάνει χώρο μέσα από την EDH περιοχή, γιατί όταν αφαιρούσαμε την EDH περιοχή και η πρωτεΐνη Homer γινόταν μικρότερη, τότε σε αυτή την περίπτωση δεν είχαμε τη δυνατότητα να κατακριμνήσουμε την APP μαζί με την πρωτεΐνη Homer. Το γεγονός ότι είδαμε ότι η APP αλληλεπιδρά με τις πρωτεΐνες Homer, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω, βάλει το μετρητή μου εδώ, αλλά δεν έχω βάλει λάθος. Αναρωτηθήκαμε αν η APP εμπλέκεται στην ομοιόσταση του ασβεστίου, γιατί όπως ήδη σας είπα, οι πρωτεΐνες Homer συνδέουν κανάλια ασβεστίου που βρίσκονται στην προσυναπτική μεμβράνη με κανάλια ασβεστίου τα οποία βρίσκονται στην μεμβράνη του ενδοπλασματικού δικτύου. Και πριν πάμε σε αυτή να ξεκινήσουμε τα πειράματα, θέλαμε να δούμε πραγματικά τι υπάρχει στη βιβλιογραφία σχετικά με την APP και την ομοιόσταση του ασβεστίου, αν υπάρχει κάποια σχέση. Και βρήκαμε διάφορες μελέτες που είναι εδώ, που παρουσιάζονται, που δείχνουν, όπως για παράδειγμα η δεύτερη, θα αναφέρω εδώ, ότι αντισώματα που χρησιμοποιήθηκαν ως προσδέκτες της APP είχαν σαν αποτέλεσμα να επηρεάζουν την έξοδο των ιόντων ασβεστίου από το ενδοπλασματικό δίκτυο και την συνεπακόλουθη είσοδο εξοκυτάριου ασβεστίου μέσα από store operated calcium channels. Και αυτά τα αποτελέσματα, τα δικά μας, αλλά και τα επιπλέον που σας έδειξα νωρίτερα, ενίσχυσαν την υπόθεση ότι μάλλον η APP ευλέγεται στην ομοιόσταση του ασβεστίου. Και για να δούμε αν αυτός θα μπορούσε να είναι ένας γενικός μηχανισμός που λειτουργεί στην νόσο του Alzheimer, αναρωτηθήκαμε εάν και οι πρισινιλίνες κάνουν το ίδιο, διαταράσσουν την ομοιόσταση του ασβεστίου. Όχι για να το μελετήσουμε εμείς, γιατί δεν είχαμε και αυτή τη δυνατότητα, αλλά για να στηρίξουμε καλύτερα την υπόθεσή μας. Και πραγματικά είδαμε ότι υπήρχε βιβλιογραφία η οποία έδειχνε ότι οι νοβλάστες που είχαν απομονωθεί από συμπτωματικούς αλλά και από ασυμπτωματικά μέλη οικογενειών με νόσο Alzheimer παρουσίαζαν αυξημένη απελευθέρωση ιόντων ασβεστίου από το ενδοπλασματικό δίκτυο μέσω των IP3 υποδοχέων. Μάλιστα, ανέφεραν οι συγκεκριμένοι συγγραφείς ότι η διαταραχή στη σηματοδότηση του ασβεστίου είναι τόσο ειδική και συνεπής που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να διαγνωστεί με ασφάλεια
η οικογενής μορφή της νόσου Αλτσχάιμερ, όχι η σποραδική, η οικογενής. Και κατά συνέπεια εμείς θέλαμε να εξετάσουμε κατά πόσο στη συνέχεια η ομοιόσταση του ασβεστίου επηρεάζει την αλληλεπίδραση μεταξύ APP και Homer, αλλά και το αντίστροφο, να δούμε πώς η APP εμπλέκεται στην ομοιόσταση, στην ομοιόσταση του ασβεστίου. Και δημοσιεύσαμε δύο εργασίες, μία το 2013 και μία το 2014 για αυτό το σκοπό. Τώρα, δεν είναι τόσο ίσως ερευνητικό το εργαστήριο, το ακροατήριο, αλλά για να μελετήσουμε τον ρόλο του ασβεστίου σε αυτές τις αλληλεπιδράσεις, θα έπρεπε να βρούμε κάποια εργαλεία που θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Ποια είναι αυτά τα εργαλεία? Η ομοιόσταση του ασβεστίου μπορεί να επηρεαστεί, δηλαδή το πόσο ασβέστιο έχουμε μέσα στο κύτταρο, και το ασβέστιο είναι σηματοδοτικό μόριο, μπορεί να επηρεαστεί εάν επιδράσουμε με έναν αγωνιστή ενός υποδοχέα. Μπορεί να ανασταλεί, να χρησιμοποιήσουμε τον SKF που ανασταλεί τα Store Operated Calcium Channels. Να χρησιμοποιήσουμε ουσίες οι οποίες παίρνουν το ασβέστιο από τον εξωκυτάριο χώρο και το εισάγουν μέσα στον κύτταρο. Ή να χρησιμοποιήσουμε ένα μόριο που λέγεται θαψικαγκρίνη και αυτό αναστέλει την αντλία σέρκα, η οποία σκοπό έχει να βάζει ασβέστιο μέσα στο ενδοπλασματικό δίκτυο. Κατά συνέπεια, όταν αναστέλλεται η λειτουργία της, πολύ ασβέστιο μένει μέσα στο κυταρόπλασμα και έτσι αυξάνεται η συγκέντρωσή του. Και χρησιμοποιήσαμε όλα αυτά τα εργαλεία για να δούμε πώς όταν αλλάζει το ασβέστιο, αλλάζει η αντιλεπίδραση ανάμεσα στην APP και στη Homer πρωτεΐνη. Και αυτό που είδαμε, δεν θα σας κουράσω πάρα πολύ, είναι ότι όσο αυξανόταν η συγκέντρωση των ιόντων του ασβεστίου μέσα στο κύτταρο, μειωνόταν η αλληλεπίδραση της APP πρωτεΐνης με τη Homer. Τα κάναμε πολλά αυτά τα πειράματα in vitro κατά κάποιο τρόπο, με μη φυσιολογικούς τρόπους. Είναι τρόπους που δεν έχουν να κάνουν τόσο πολύ με την νευρονική φυσιολογία. Γι' αυτό στη συνέχεια πήγαμε να δούμε πώς η νευρονική εκπόλωση μπορεί να επηρεάσει την αλληλεπίδραση μεταξύ APP και Homer πρωτεϊνών. Και είδαμε και σε αυτή την περίπτωση ότι η νευρονική εκπόλωση, ο ερχομός δηλαδή ενός δυναμικού ενέργειας στη σύναψη, έχει σαν αποτέλεσμα τη μείωση της αλληλεπίδρασης των πρωτεϊνών Homer με την APP. Και αυτό έβαλε αυτές τις μελέτες και μας έδωσε την δυνατότητα, αν θέλετε, να πούμε ότι έχουν φυσιολογική σημασία σε σχέση με τη σύναψη. Στη συνέχεια αναζητήσαμε να δούμε και το αντίστροφο, κατά πόσο δηλαδή η APP επηρεάζει την σηματοδότηση του ασβεστίου ή την απόκριση σε διάφορους παράγοντες που ελέγχουν την ποσότητα του ασβεστίου. Για να το κάνουμε αυτό, τι κάνουμε? Πήραμε μια κυταρική σειρά, μια ειδική κυταρική σειρά, τη λέγεται εδώ SY9, είναι SY5Y κύτταρα, τα οποία εκφράζουν ενδογενώς στην APP και με τεχνικές μοριακής βιολογίας εξαλείψαμε την έκφραση αυτής της πρωτεΐνης. Και στη συνέχεια πάλι με άλλες μεθόδους μοριακής βιολογίας αυξήσαμε την έκφρασή της. Είχαμε λοιπόν τρεις ουσιαστικά κυταρικές σειρές, αυτές που δεν εκφράζανε APP, αυτές που εκφράζανε μικρή ποσότητα APP και αυτές που εκφράζανε μεγάλη ποσότητα APP. Και στη συνέχεια ελέγξαμε την απόκρισή τους και θα ψυγαγκρίνει. Μια ουσία, όπως ήδη σας ανέφερα, η οποία αυξάνει την ενδοκυτάρια συγκέντρωση των ιόντων ασβεστίου, επειδή αναστέλλει τη σέρκα αντλία. Και είδαμε σε αυτή την περίπτωση ότι στα κύτταρα από τα οποία έλειπε η APP αντέδρασαν πολύ περισσότερο και αυξήθηκε σε αυτή την περίπτωση πολύ περισσότερο η συγκέντρωση, την ενδοκυτάρια συγκέντρωση των ιόντων ασβεστίου σε σχέση με κύτταρα που εξέφραζαν μικρότερα επίπεδα της APP, κύτταρα τα οποία δεν εξέφραζαν καθόλου APP. Και τα αποτελέσματα αυτά μας έδειξαν ότι η APP εμπλέκεται στη σηματοδότηση του ασβεστίου. Τώρα, εάν εμπλέκεται στη σηματοδότηση του ασβεστίου, σημαίνει ότι επηρεάζει τη συναπτική σηματοδότηση προς μόρια τα οποία είναι νευροτροφικά.
Γιατί όταν έχουμε μία σύναψη, όπως για παράδειγμα εδώ, και απελευθερώνεται ένας νευροδιαβαστής, δεσμεύεται σε υποδοχής που υπάρχουν σε αυτήν εδώ τη θέση με τα συναπτική μεμβράνη, εισέρχεται ασβέστιο, το ασβέστιο αυτό ενεργοποιεί κάποια μόρια ενδοκυταρικά. Και αυτά τα μόρια είναι συνήθως νευροπροστατευτικά, γιατί αυτή είναι μια φυσιολογική λειτουργία που θα πρέπει ο οργανισμός από μόνος του να τη στηρίξει. Θέλαμε να δούμε λοιπόν, αν λείπει η APP, έχουμε τη φυσιολογική σηματοδότηση, τη φυσιολογική νευροπροστατευτική σηματοδότηση. Και πήραμε σε αυτή την περίπτωση ποντίκια φυσικού τύπου και ποντίκια από τα οποία είχε εξαλειφθεί η έκφραση της APP. Και στη συνέχεια, σε αυτή την περίπτωση, τα κάναμε εκπόλωση των νευρικών του σπιτάλων για 5 λεπτά και παρατηρήσαμε ότι το σηματοδοτικό μόλο των ΕΡΚΣ, των ΕΡΚΣ κινάσεων, οι ΕΡΚΣ κινάσεις φωσφοριλιώδησαν και είχαμε αυτό το επίπεδο αύξησης που βλέπετε εδώ. Ενώ στα ποντίκια στα οποία είχε εξαλειφθεί η APP, όταν κάναμε εκπόλωση των νευρώνων του για 5 λεπτά, δεν είχαμε αυτή την αύξηση στην σηματοδότηση μέσω των ΕΡΚΣ. Που μας λέει αυτό ότι η APP είναι πάρα πολύ σημαντική για να μεταφερθεί το σήμα καταλογικά από τη σύναψη προς νευροπροστατευτικούς μηχανισμούς και να υποστηριχθούν οι νευρώνες. Κάναμε και άλλα πειράματα, τα οποία δεν θα σας κουράσω περισσότερο, τα οποία μας δείχνουν, μας έδειξαν, ότι η APP προάγει την συναπτική νευροπροστατευτική σηματοδότηση ελέγχοντας την λειτουργία συγκεκριμένων καναλιών ασβεστίου, που δεν είναι τα L-type, όπως δείξανε κάποιοι άλλοι συνάδελφοι, αλλά είναι περισσότερο τα PQ και N-type voltage-gated calcium channels. Και η υπόθεση που έχουμε είναι ότι αν έχουμε διαταραχή της ομοιόστασης του ασβεστίου, αυτό μπορεί να έχει σαν αποτέλεσμα διαταραχή της αλληλεπίδρασης της APP με συναπτικές πρωτεΐνες, αλλά και διαταραχή της δραστηριότητας συγκεκριμένων καναλιών, που μπορούν και τα δύο μαζί αυτά να οδηγήσουν σε μια εγκληματική συναπτική λειτουργία και τελικά σε συναπτική απώλεια. Δεν το έχουμε αποδείξει αυτό που σας είπα νωρίτερα, είναι η υπόθεσή μας και η έρευνά μας συνεχίζεται για να δείξει και να εξετάσουμε, για παράδειγμα, εάν η APP αλληλεπιδρώντας με τις πρωτεΐνες Homer ουσιαστικά αλληλεπιδρά έμεσα με κανάλια ασβεστή τα οποία βρίσκονται στην μεμβράνη του ενδοπλασματικού δικτύου. Και να δούμε στη συνέχεια, με πάλι με τεχνικές μορφές βιολογίας και γενετικής μηχανικής, πώς οι μεταλλάξεις